μαχίνια τι κάνουνε? Πώς είστε? Όλα καλά. Είμαστε εδώ στον αγώνα. Καλά είστε? Όλα καλά. Δόξα τω Θεώ. Τι είναι? Βαράω, χτυπάω ή θα χτυπήσω? Πρόσεχε, σπαλμένο κόκαλο. Πρόσεχε τον Τζακ που είναι κουρασμένο. Καλά είμαι, Σάκη. Καλά είσαι? Πολύ, να είσαι καλά. Εντάξει. Εσύ? Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ελεγόμαστε τυχερός της υπόθεσης. Εντάξει, τι έγινε, Κοίταξε, εγώ ήμουν πιο τυχερός γιατί ένα λεπτό πριν τώρα ξεκίνηση κατέβηκα γιατί έπρεπε να έρθω στο νοσοκομείο με έναν τρόπο. Ναι. Και ήταν τυχερό και για όλη την ομάδα γιατί. Σας έχω μία έκπληξη, by the way. Με άδεια χέρια. Yes, ναι, με άδεια χέρια δεν ερχόμαστε. Σοβαρά. Ναι. Thank you very much. Thank you very much. It's for the people here, they're really sick. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελάτε. Πάρα πολύ. Θεσσαλονίκη είναι, Σάκη. Όχι, δεν είναι από Θεσσαλονίκη ακριβώς. Δοκιμάστε, πάρτε να δοκιμάστε λίγο να το δείτε. Εκτός αν δεν πεινάτε, αν δεν θέλετε. Τι δεν πεινάμε. Είναι σαν παπάδα. Είναι πολύ καλό, είναι πολύ καλό. Αυτό άστο εδώ. Δεν κάνει να φάτε πολύ όμως γιατί έχει μαζί μου είπε ο γιατρός ότι δεν είναι καλό. Οπότε βλέπετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σάκη. Εντάξει, ήταν Περαστικά. Πώς είστε τώρα, είστε όλοι καλά? Εγώ είμαι καλά από την πρώτη στιγμή. 100% είσαι μια χαρά. Ξέρεις κάτι μόλοπες και κάτι τραυματισμούς οι οποίοι δεν είναι σοβαροί. Δόξα τω Θεώ, είμαστε όλοι καλά και το πιο σημαντικό είναι ότι δεν έχουμε κάτι σοβαρό στην υγεία μας. Οριστεί. Περάσαμε αυτό το ατύχημα. Εντάξει, είμαστε τώρα. Ποιος το κάνανε αυτό, για να φάτε το κάνατε έτσι. Δεν χρειάζονταν να οργανώσετε ολόκληρο ατύχημα. Ποιος είναι το mastermind, ποιος είναι εσύ? Όχι. Ποιος δεν κανονίσει? Έτσι ρε φίλε, βάμους. Έτσι. Τεράστιο. Λοιπόν, σας αφήνω. πάρα πολύ που ήρθατε. Θα τα πούμε τα υπόλοιπα όλα στο συμβούλιο. Τα γλυκά που τα πας. Πάρτε ένα ακόμα γιατί θα το πω και στα κορίτσια. Χάρηκα που σας είδα ότι είστε και οι τρεις καλά, που είναι το πιο βασικό, και θα τα πούμε τα υπόλοιπα στο συμβούλιο. Το μόνο που υπάρχει είναι ότι είστε καλά. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή ξεκούραση, καλή συνέχεια. Τι έχουμε εδώ? Κάτσε κι άλλο ένα. Δεν κάνω πλάκα. Τι είναι αυτό? Δεν μπορούσα να έρθω με άδεια χέρια. Γλυκάκι σε survivors. Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Πώς είστε? Καλύτερα. Είστε καλά? Καλά είμαστε. Δεν έχουμε πάθει κάτι σοβαρό. Τραντάγματα μόνο. Και αυτό έχει σημασία. Πονάμε βέβαια. Η αλήθεια είναι, αλλά είμαστε καλά. Χτύψες κάπου? Ναι, τραντάχτηκα από τις πνεύμονες και πάνω. Αλλά είμαι κατά τα άλλα καλά. Έκανα όλες τις εξετάσεις. Ναι. Έκανα διπλές εξετάσεις στους πνεύμονες. Έκανα ακτινογραφία, έκανα μαξονικές. Μας χορηγήθηκε όλος αμέσως. Και τώρα? Τώρα είμαστε, τουλάχιστον εγώ είμαι καλύτερα. Αυτό, το ξεπεράσαμε και τα αφήνουμε πίσω. Σημασία έχει ότι είστε καλά. Ναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είστε καλά. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα group hug τώρα. Group hug όλοι μαζί, σιγά σιγά. Λοιπόν. Πώς είσαι? Δεν με βλέπεις καλά, δεν είμαι, ήμουν και καλύτερα, Τι προβλήματα έχουμε, τι υδραυλικά έχουμε? Τα υδραυλικά στάζουν. Τι έπαθες? Έχω ένα κάταγμα στο εγκλία, ένα ψιλοσπάσιμο. 2 κατάγματα στα πλευρά αριστερά, τα οποία με χτυπάνε στο σπόνδυλο. Αυτό είναι το πρόβλημα στο θέμα περπάτημα, γιατί μου είπε ο γιατρός θέλω 7 με 10 μέρες έτσι για να σηκωθώ να περπατήσω σιγά σιγά. Και αυτό με στεναχωρεί πάρα πολύ, το θέμα του περπατήματος. Ο καιρός θα δείξει. Θα κάνω ό,τι καλύτερο για μένα, φίλε. Και να ξέρεις, έχω φέρει κάτι γλυκά να τα έχω αφήσει στα παιδιά. Αν και μου πάνε ότι δεν κάνει να φάσει ακόμα γλυκό. Εντάξει, θα τσιμπήσω ένα όμως, δικαιούμαι. Εντάξει. Το βράδυ, την ώρα που θα κοιμούνται οι γιατροί. Όταν θα κοιμηθεί ο γιατρός, θα κάνουμε το κόμμα. Όχι, εντάξει, σιγά τώρα δεν θα παίξουμε την υγεία μας για ένα γλυκό. Έχουμε μάθει τώρα 2 μήνες. Τρώμε τα δάχτυλα μας, αν τα φάμε άλλη μία μέρα. Μάριέ μου. Και
σε περιμένω πίσω στο παιχνίδι, χωρίς να έχει σημασία αυτή τη στιγμή. Σημασία έχει μόνο να γίνεις καλά. Αλλά επειδή ξέρω ότι είσαι αγωνιστής και το σκέφτεσαι, εγώ θα σε περιμένω μες στο παιχνίδι. Ευχαριστώ. Εντάξει, να σε περαστικά και θα έρθω ξανά να τα πούμε. Φιλιά. Θα προσπαθήσω να δω τι είναι το καλύτερο για τον Μάριο, για την υγεία του Μάριου, γιατί η υγεία είναι πάνω απ' όλα, πάνω από οποιοδήποτε παιχνίδι. Θα προσπαθήσω και αυτή τη φορά, ελπίζω να μου το επιτρέψει η υγεία μου, οι γιατροί και η ψυχολογική μου κατάσταση, να επιστρέψω δυνατός. Έμαθα ότι κάποιος έχει υπογλυκαιμία, θέλει γλυκάκι, τι κάνει. Έκανα ένα refill γιατί πήγα και στα άλλα παιδιά. Σας έφερα κάτι. Άρα θα τα φάω. Μην με ρωτήσετε τι είναι μόνο γιατί δεν έχω ιδέα. Θέλω γλυκό απλά. Να το αφήσω εδώ και να το φάτε μετά ή είστε για τώρα? Ή είστε για τώρα με τη μία να δοκιμάσετε? Όχι, Μετά. Απλά ξέρετε, δεν θέλω να μιλάμε και αντί να κοιτάς εμένα, κοιτάς το μπαμπαδάκι. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν γίνεται να είσαι εδώ και να κοιτάμε το γλυκό. Άρε Ειρήνη. Και βλέπω έτσι για να μην. Οι παλιές συνήθειες δεν ξεχνιούνται ποτέ. Μα το φέρανε δώρο. Τι κάνετε? Αλλά εγώ τίποτα. Εγώ τη γλίτωσα. Εσύ κουκλάρα μου, τι κάνεις? Το καλό μας το άλογο είναι δυνατόν? Ματιάσαμε ρεσάκι. Εσύ χτύπησες πιο πολύ από όλους. Δεν πειράζει, λέγω ότι είναι αισιόδοξη πλευρά. Πώς είσαι? Πες μου που χτύπησες. Έχω σπάσει δύο πλευρά. Ποια, αυτά ή ποια είναι τα παΐδια που έχεις? Τα παΐδια είναι δεξιά. Ναι. Ψηλά. Και γενικά είμαι τραταγμένη, πονάω σχεδόν σε όλο το σώμα. Και μένω σε αυτό, κάνω το σταυρό μου, θα ανάψω μια λαμπάδα. Θα πω ότι ήταν το λιγότερο που θα μπορούσα να πάθω. Φοβήθηκα πολύ. Σκέφτηκα το παιδί μου, έβαλα δύναμη και τώρα χαμογελάω. Με πολύ πόνο, αλλά χαμογελάω. Πώς την είδες στην ομάδα μετά το ατύχημα? Γιατί αυτές οι δύσκολες στιγμές δείχνουν και το χαρακτήρα πολλών πραγμάτων. Πιστεύω δείξαμε ότι είμαστε ακόμα και σε αυτές τις συνθήκες για ακόμη μια φορά μονομάχη. Και ομάδα πάνω απ' όλα. Ομάδα. Σίγουρα ήταν δύσκολα για όλα τα παιδιά. Θα στηρίξω ένας τον άλλον, θα συνεχίσουμε και θα περάσει μια χαρά. Δεν θα καταλάβουμε τίποτα.